Γεια, είμαι η Πέννη και πρόσφατα μου ζήτησαν να γυρίσουμε ένα βίντεο για τη διαδικτυακή βία με σκοπό να το δουν άτομα της ηλικίας μου αλλά και νεαρά κορίτσια. Το μόνο που ζήτησα έτσι εγώ από πλευράς μου όταν βρεθήκαμε για να το συζητήσουμε είναι το βίντεο που θα γυρίσουμε να μην είναι στημένο. Για να μην το κουράζουμε λοιπόν και πολύ, πόσες φορές έχουμε λάβει στο inbox μας μηνύματα από προφίλ με fake φωτογραφίες. Ή ακόμα και fake να μην ήταν, πόσες φορές έχουμε αρχίσει να αισθανόμαστε άβολα με το πώς εκτιλήσεται μια συζήτηση σε ένα chat. Και δεν θα το πάω μακριά. Πόσες φορές έχουμε λάβει μηνύματα όπως «Τι κάνεις κούκλα» ή «Γιατί δεν μου απαντάς», «Στείλε μου μια φωτογραφία σου», «Τυχερός αυτός που ξαπλώνει δίπλα σου», «Σοβαρά». Και αυτά είναι τα light, γιατί υπάρχουν και πιο hardcore μηνύματα. «Ξέρω που μένεις», «Θα ανεβάσω τις φωτογραφίες σου στο τάδε site». Και τα έχω πάρει. Γιατί πολλές φορές μπαίνουμε στη διαδικασία να κατηγορήσουμε μέχρι και τον ίδιο μας τον εαυτό που μας συμβαίνει κάτι τέτοιο. Μήπως η φωτογραφία που ανέβασα ήταν προκλητική, μήπως ο τρόπος που απάντησα ήταν λάθος, μήπως το ότι δεν απάντησα ήταν λάθος. Ξέρεις κάτι, θα σου πω εγώ ότι ήταν λάθος. Το μήνυμα που μου έστειλε ήταν λάθος, ο τρόπος που μου μίλησε ήταν λάθος, η επίθεση που μου έκανε ήταν λάθος. Αυτό είναι διαδικτυακή βία. Το ήξερες ότι το 58% των κοριτσιών και νεαρών γυναικών στην Ευρώπη έχουν υποστεί βία στο διαδίκτυο? Το 58%! Από καταδιώξεις και hate speech μέχρι εκβιασμούς και σεξουαλική παρενόχληση. Και δεν θα σου πω ψέματα, τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Γιατί ακόμη και οι μεγαλύτεροι δεν ξέρουν πώς να μας προστατεύσουν. Διάβαζα επίσης πρόσφατα μία έρευνα που έγινε σε 4 χώρες της Ευρώπης, με την οποία φάνηκε ότι η εκπαίδευση των παιδιών σε τέτοια θέματα είναι ανεπαρκής. Άρα από τη μία έχουμε τους γονείς οι οποίοι αναγνωρίζουν μεν τους κινδύνους, αλλά δεν ξέρουν πώς ή δεν μπορούν να τους διαχειριστούν, και από την άλλη έχουμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα όπου η εκπαίδευση των νέων σε θέματα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης ή ακόμη και σε έννοιες όπως ο σεβασμός ή ταυτότητα φύλου είναι ανεπαρκής. Και πού καταλήγουμε τελικά με όλα αυτά? Να φοβάμαι να μιλήσω στους γονείς μου, στους φίλους μου, στους δασκάλους μου και να νιώθω ευάλωτη και ανασφαλής. Γιατί φοβάμαι τον στιγματισμό. Φοβάμαι την κριτική που θα δεχθώ. Αλλά στην πραγματικότητα, καμία κριτική και κανένα στιγματισμός δεν ταιριάζει σε αυτά τα θέματα. Μιλάμε για τη διαδικτυακή βία. Μόνο έτσι μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Αυτά.